Πάρα πολύ ωραία. Καλημέρα! Εδώ σας ξανάφερα και σας άρεσε πολύ μάλιστα. Εδώ θα μαγειρέψουμε και σήμερα, παρέα με την Ανδρέα. Είναι το χωριό Τουρ, στην περιοχή της Άιφελ, κοντά στην πόλη Κόμπλεντς. Θα σας κάνω μια μικρή βόλτα, να πάρετε μια άποψη του χωριού. Η Ανδρέα και ο Ντίρκ είναι ένα ζευγάρι Γερμανών που τρέφει μεγάλη αγάπη για την Ελλάδα και ειδικά για την Κρήτη. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα χανιώτικο μπουρέκι ή κολοκυθομπούρεκο μαζί με την Ανδρέα και θα το ψήσουμε στο ξυλόφουρνο που την προηγούμενη φορά δεν σας τον έδειξα καν. Εδώ γυρνάμε και σε λιγότερο από ένα λεπτό φτάνουμε. Αυτή είναι η καθολική εκκλησία του χωριού. Φτάσαμε. Να και ο Σκαραβαίος μοντέλο 1973 σε αρίστη κατάσταση. Εδώ, σε αυτό το φούρνο θα ψήσουμε το μπουρέκι. Πρέπει πρώτα να τον πυρώσουμε το φούρνο. Γι' αυτό πρώτη μας δουλειά είναι να ανάψουμε το φούρνο. Καλημέρα, Ντίρκ. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά. Τα μιλάς στα ελληνικά λίγο, Ντίρκ, πες μου μερικά πράγματα για το φούρνο. Ja, den Ofen habe ich vor ein paar Jahren selber gebaut mit einem 83-jährigen Backofenbauer hier aus dem Nachbarort. Aha. Und die Steine, das ist ein Tuffstein und die werden hier in der Region abgebaut. Das ganze Material ist hier aus der Region. Α, οι πέτρες είναι εδώ από την περιοχή της Άιφελ, έτσι. Έχεις ψήσει πολλές φορές το φούρνο, τον έχεις χρησιμοποιήσει πολλές φορές. Ja, Brot gebacken, Pizza, Fleisch, kann man alles drin machen. Τέλεια. Οπότε θα ψήσουμε και εμείς σήμερα την πίτα μας εδώ. Αυτός ο χώρος που βλέπουμε ήταν παλιά ένα εργαστήριο φούρνου και ζαχαροπλαστικής. Έτσι ακριβώς ήταν τα εργαστήρια τη δεκαετία του 50. Τότε είχαν πρωτοβγεί και ηλεκτρικοί φούρνοι. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε τον φούρνο της ΝΕΦ, ο οποίος είναι της δεκαετίας του 1950. Ζυμωτήριο. Όταν λοιπόν αυτός ο φούρνος κάποια στιγμή έκλεισε, ο Ντίρκ μάζεψε όλα τα αντικείμενα και τα έστησε εδώ στο δικό του χώρο. Εδώ λοιπόν σήμερα θα παρασκευάσουμε και το μπουρέκι χανίων. Ανδρέα, εδώ είμαστε πάλι. Πώς περάσατε στην Κρήτη? Traumhaft schön. Ich musste leider wieder zurück. Δυστυχώς όλα τα ωραία περνάνε γρήγορα. Με την Ανδρέα είχαμε μαγειρέψει την προηγούμενη φορά το σπετσοφάι. Το σπετσοφάι το οποίο βεβαίως και δεν είναι κριτικό έδεσμα. Εν πάση περιπτώσει, η Ανδρέα που αγαπάει πολύ την Κρήτη και φέτος για άλλη μια φορά μαζί με τον σύζυγό της τον Ντίρκ περάσαν τις διακοπές τους στην όμορφη Κρήτη που υπεραγαπούν, είχε την τύχη να μαγειρέψει για ένα
ολόκληρο πρωινό με την κυρία Νεκταρία Κοκκινάκη από την Κρήτη, που πιστεύω δεν υπάρχει κριτικός που δεν τη γνωρίζει, γιατί μαγειρεύει παραδοσιακά κρητικά. Και αφού λοιπόν η Ανδρέα έμαθε κάποια πράγματα δίπλα στην κυρία Νεκταρία, έφερε και κρητικά προϊόντα, εννοείται. Θα φτιάξουμε τώρα τη συνταγή της Νεκταρίας για κολοκυθομπούρεκο, όπως το ονομάζει η ίδια. Θα σας βάλω το link κάτω από το βίντεο, συνταγή την οποία μας την παραχώρησε για να το φτιάξουμε και να το παρουσιάσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές. Εμείς σήμερα θα κάνουμε της Νεκταρίας. Wir geben alle Flüssigkeiten in eine Schüssel. Olivenöl, Ράκι. Zitronensaft und eine Prise Salz. Το αλάτι είναι δώρο της Νεκταρίας, το οποίο το μάζεψε ο πατέρας της. Είναι ανθός αλατιού από τα βράχια εκεί κοντά στο Καβούσι. Jetzt geben wir nach und nach das Mehl hinein. Ήθελα να είχα 3 καρδιές σε μια να βγάλει ρίση. Πάει μια να βγάλει ρίση, άλλη κορναδόφυλλα και η τρίτη να τη λύσει. Και η τρίτη να τη λύσει. Αντρέα, πάρα πολύ μου αρέσει πως ζυμώνεις το ζυμάρι. Επαγγελματικό ζύμωμα. Είναι πιο εύκολο τώρα στον πάγκο, Dann decken wir ihn zu und lassen ihn mindestens für eine halbe Stunde ruhen. Έπεσε πείνα. Τα αυγά φρεσκότατα. Αυτά είναι φρέσκα. Ωραία κολοκυθάκια, κίτρινα. Αντρέα, αυτά είναι τα υλικά για τη γέμιση. Να δείξουμε λοιπόν τα υλικά, εν συντομία, για να συνεχίσουμε με την παρασκευή της πίτας. Ή μάλλον του μπουρεκιού. Κολοκυθάκια, πατάτες, γιαούρτι στραγγιστό 10%, ανθότυρο, γραβιέρα. Όπως βλέπετε είναι πακεταρισμένα ακόμη, γιατί πριν μερικές μέρες γύρισε η Ανδρέα και ο Ντίρκ από την Ελλάδα, συγκεκριμένα από την Κρήτη. Είναι δυνατόν να μην φέρουμε και μερικά καλούδια στη Γερμανία. Έτσι λοιπόν θα τα χρησιμοποιήσουμε για την γέμιση της πίτας. Έχουμε ξύνο μυζήθρα και βρήκα, γιατί κάποιος μου την έφερε, τη μαλάκα. Και εγώ όταν το άκουσα με πιάσαν τα γέλια, αλλά όντως στα Χανιά και στην Κρήτη γενικά την ονομάζουν μαλάκα ή και τυρομάλαμα. Αυτό το τυρί είναι γραβιέρα ανώριμη. Αν το αφήσουμε να οριμάσει θα έχουμε αυτό εδώ, τη γραβιέρα. Ελαιόλαδο, λίγο αλεύρι, αυγουλάκια φρεσκότατα, δυόσμο φυσικά. Τα υλικά της συνταγής, όπως και κάθε συνταγής, θα τα βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Περνάμε τις πατάτες και τα κολοκυθάκια
από το μαντολίνο ή τα κόβουμε πολύ λεπτά. Αλατίζουμε κολοκυθάκια και πατάτες και τα αφήνουμε να στραγγίσουν. Αφήνουμε να στραγγίσουν λίγη ώρα, να χάσουν λίγα υγρά. Ψιλοκόβουμε το δυόσμο. Θα τρίψουμε τη γραβιέρα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για την Ανδρέα και τις μαγειρικές της ικανότητες, πηγαίνετε στο προφίλ της στο Instagram. Τον σύνδεσμο θα σας τον αναρτήσω κάτω από αυτό το βίντεο. Ανακατεύουμε όλα τα τυριά μαζί. Ρίχνουμε μέσα και το δυόσμο. Σε ένα μπολ θα ανακατέψουμε γιαούρτι, λάδι και αυγά. Πρωινά αυγά. Θα αλατοπιπερώσουμε. Καλό ανακάτεμα. Το ζυμάρι έχει μείνει πάνω από μισή ώρα και ξεκουράστηκε. Θα το μοιράσουμε στα δύο, φτιάχνοντας το ένα κομμάτι λίγο μεγαλύτερο. Θα λαδώσουμε το ταψί, στο οποίο θα ψήσουμε μέσα το μπουρέκι. Θα ανοίξουμε πρώτα το μεγάλο κομμάτι, το οποίο θα πάει από κάτω. Ανάλογα τι ταψί θα βάλετε, θα δώσετε και το σχήμα. Πάρα πολύ ωραία. Θα ξεκινήσουμε πρώτη στρώση τις πατάτες. Πάνω στις πατάτες θα ρίξουμε λίγο αλεύρι για να απορροφήσει τα υγρά. Στη συνέχεια θα ρίξουμε μία στρώση τυριά. Μετά θα βάλουμε τα κολοκυθάκια, μια στρώση και πάλι αλεύρι, τυριά, πατάτες. Αν το ταψί σας είναι μικρότερο θα κάνετε περισσότερες στρώσεις, ώσπου να τελειώσουν όλα τα υλικά. Και πάλι λίγο αλευράκι, τυριά. Αφού βάλαμε όλα τα υλικά στην πίτα, τώρα θα την περιχύσουμε με το μείγμα αυγών. Αφού ρίξαμε και τα αυγά από πάνω, θα ανοίξουμε τώρα το δεύτερο φύλλο να το σκεπάσουμε. Εγώ θα βοηθήσω τώρα την Ανδρέα να κάνουμε τον κόδρο.
Η Ανδρέα δεν έχει ξανακάνει κόθρο, γι' αυτό το κάνω εγώ. Και έντιμα, και έντιμα. Ραντίζουμε με ελαιόλαδο. Να το απλώσουμε ομοιόμορφα. Θα την κόψουμε σε κομμάτια. Θα την πασπαλίσουμε με μπόλικο σουσάμι και πάμε για το φούρνο. Ο Ντίρκ θα βγάλει έξω τη θράκα. Ένα υγρό σφουγγάρισμα. Εδώ βλέπουμε τη θερμοκρασία του φούρνου στο κάτω μέρος. Το ταψί μπήκε σκεπασμένο στο φούρνο με λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο. Μετά μία ώρα τα αφαιρέσαμε και έμεινε για ακόμη μισή ώρα στο φούρνο ανοιχτό. Συνολικά έμεινε μέσα για μία μισή ώρα. Περίμενε Ανδρέα, περίμενε να την πάρω από κοντά. Για πάμε να κόψουμε. Την αφήσαμε και κρύωσε 15 λεπτά. Τι πίτα κάναμε ωραία. Καλά, και τα κίτρινα κολογιδάκια ήρθαν και έδεσαν, δώσαν φανταστικό χρώμα στην πίτα. Αγαπητή Νεκταρία, πριν δοκιμάσω, σου δίνω συγχαρητήρια για τη συνταγή σου, γιατί βγήκε ένα αριστούργημα. Ήρθε η ώρα να φάμε, Ανδρέα, Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία της Νεκταρίας. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Ψημένη ωραία και από κάτω, ωραίο χρώμα, ομοιόμορφα ψημένη πάνω και κάτω. Τέλεια γέμιση, full γέμιση. Δεν έχω λόγια. Νεκταρία, άλλη μια φορά ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνταγή σου, η οποία θα καθιερωθεί, γιατί είναι μια νοστιμότατη πίτα, μπουρέκι που το λέτε εσείς. Στο σημείο αυτό να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας φίλοι μου. Γεια σας. Γεια σας.